συνέχεια. Γι' αυτό λένε ότι δεν πρέπει να πάρεις το κινητό στα χέρια. Το ίδιο κάνω και εγώ. Το ίδιο κάνω και εγώ ως νέα οδηγός. Είναι μια απόδειξη την οποία δεν πρέπει να κρατάμε το κινητό στο τιμόνι. Εγώ το κάνω αυτό ως νέα οδηγός. Μια ζωή θα είμαι νέα, γιατί ξέρω ότι δεν θα είμαι ποτέ έμπειρη οδηγός. Το κάνω αυτό γιατί δεν έχει πολύ κόσμο. Σαν δοκιμή, αν τα καταφέρω όπως τα καταφέρνουν οι άλλοι, και προφανώς είναι πολλοί κόσμος που έχουν πάθει ατυχήματα, εγώ πάω με την τρίτη τώρα, πολύ σιγά, σε ένα δρόμο που την ξέρω, υποτίθεται, ποτέ δεν ξέρεις τι θα σου έρθει μπροστά, παιδιά, σκυλιά, γατιά, λεπούδες, ειδικά σε αυτή την περιοχή, σπαράκια. Αυτά τα έχω καταφέρει μια χαρά. Δεν θα το κρατήσω ευθεία. Το κινητό, γιατί θέλω να δω το τιμόνι μου. Συνεχίζω, το κάνω αυτό γιατί σαν άνθρωπος έχω έλλειψη συγκέντρωσης. Δεν θα βάλω ταμπέλες, απλά έχω έλλειψη συγκέντρωσης. Και πολλές φορές, ακόμα και σε ένα δρόμο όπως αυτό που την έχω κάνει πολλές φορές, φεύγει η προσοχή μου. Είχα 2-3 χρόνια να οδηγήσω και τώρα αυτές τις εβδομάδες καταλαβαίνω ότι το παίρνω λιγάκι πιο, οδηγάω πιο αργά για να δω πού κάνω λάθος, πού δεν κάνω. Και συνειδητοποίησα ότι το λάθος μου είναι ότι όταν αλλάζω ταχύτητα
ανέβει το τιμόνι. Έχω βελτιωθεί αρκετά, δεν μπορώ να πω. Θα ήθελα να είμαι λίγο καλύτερα. Ο άνθρωπος μου λέει ότι λόγω αυτού είσαι καλός οδηγός. Ίσως να με παρηγορήσει, ίσως όντως να ισχύει αυτό. Μην τρέχετε παιδιά και μην κρατάτε το κινητό μπροστά. Υπενθυμίζω ότι το κάνω αυτό για να δούμε, να δω και εγώ, να δείτε και εσείς ότι δεν μπορούμε να το κρατήσουμε το κινητό ανοιχτό. Φτάσε στο προορισμό σου ή σταμάτα κάπου και κάντε το τηλέφωνο σου. Δεν έχω ανάψει τα φώτα. Voilà. Πάω με το τιμόνι και δεν το ισιώνω το κινητό μου, γιατί η προτεραιότητά μου είναι οδήγηση.